Μπαρμπαρούσης, κίνηση του Σισοκό υπέροχη, σφύριμα του Σιδηρόπουλου στο 47 με την προβολή του Σισοκό. Η μπάλα για τον Μπας Γιάννηνα, φάουλ. Κοιτάξτε εδώ, με φάλτσα περνάει και στην προβολή τραυματίζεται ο Φεγγρούς. Το σφύριγμα του Σιδηρόπουλου, Τσουγκαλάς. Φάουλ. Σφύριγμα από τον κύριο Σιδηρόπουλο. Στο 52 ο Σιδηρόπουλος αποβάλλει τον Κατσουράνη. Μετά από αυτό το σφύριγμα που προκαλούνται διαμαρτυρίες από πλευράς Παναθηναϊκού, ο Κατσουράνης πάει με πολύ έντονο τρόπο στο Σιδηρόπουλο. Επαναλαμβάνω, μόνο οι δυο τους ξέρουν τι υπόθηκε. Ζέκα, Μαυρίας. Ο Ζέκα από τη στιγμή που ξύπνησε και μπήκε στο μάτς βοήθησε πάρα πολύ. Μαυρίας επιμένει, κόντρες, τρομερές μονομαχίες στο 86. Ξανά η προηγούμενη προσπάθειά του όταν πήρε τις κόντρες και στη συνέχεια βρέθηκε ο Πετρόπουλος στο έδαφος.